Ο Τούρκος πρέσβης Ευρωπαϊκής Ένωσης, αυτός δηλαδή ο οποίος έστειλε την επιστολή προσωπικά σε μένα, εκτελεί εντολές της Άγκυρας. Είναι τα πιο επίσημα χείλη στην Ευρωπαϊκή Ένωση και μου επιτέθηκε με χυδαίο τρόπο, με χυδαία ψέματα, λέγοντας ουσιαστικά ότι δεν υπήρξε γενοκτονία των Ποντίων και ότι εμείς παραχαράσουμε την ιστορία. Αυτή η απαράδεκτη χυδαία επιστολή πρόκληση προς εμένα και προς την Ελλάδα θα έπρεπε να απαντηθεί άμεσα από την ελληνική κυβέρνηση. Σε κάθε Τούρκο αξιωματούχο η απάντηση από μένα είναι μόνο μία. Ότι εδώ μιλάμε εμείς. Νουθεσίες αλλού. Για όλους. Για να πάρουμε τα πράγματα από την αρχή, εγώ τη Δευτέρα κατέθεσα ψήφισμα στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, ζητώντας την αναγνώριση από όλα τα κράτη-μέλη της γενοκτονίας των Ποντίων. Η γενοκτονία των Ποντίων είναι μια ιστορική αλήθεια και ευθύνεται η Τουρκία. Γιατί όλα τα πράγματα έχουν το όνομά τους. Η Τουρκία είναι ο σφαγέας, ο οποίος ευθύνεται για 3 γενοκτονίες. Ακόμα και ο ίδιος ο Πρωθυπουργός, να σας θυμίσω την ημέρα, την 19η Μαΐου, τη Δευτέρα λοιπόν, ανέβασε μια ανάρτηση για τη γενοκτονία των Ποντίων και δεν αναφέρει καν την Τουρκία. Ποιος έκανε λοιπόν τη γενοκτονία? Ο Φουφτός. Εμείς αυτό που λέμε και θα συνεχίσουμε να λέμε είναι ότι η Τουρκία δεν έχει ιστορία, έχει ποινικό μητρό. Από μένα προσωπικά το μόνο που θα έχουν να βλέπουν είναι να συνεχίζω να λέω την ιστορική αλήθεια. Αυτό το οποίο κάνουν είναι παραχάραξη της ιστορίας. Γίνεται με την ανοχή της Ευρωπαϊκής Ένωσης, κάτι το οποίο το έχω τονίσει επανειλημμένα στο Ευρωκοινοβούλιο, αλλά και της ελληνικής κυβέρνησης, του ίδιου του Κυριάκου του Μητσοτάκη. Διότι είναι αυτό που λέμε βρίσκουν και τα κάνουν. Κανένας έως σήμερα δεν έχει ορθώσει ανάστημα απέναντι στην Τουρκία. Συζητώντας ακόμα και σήμερα την ένταξη της Τουρκίας, η οποία είναι σφαγέας, ξαναλέω. Θέλω επίσης να τονίσω ότι η Ευρωομάδα των Πατριωτών ήταν η μόνη Ευρωομάδα που είναι η 3η μεγαλύτερη Ευρωομάδα που έκανε ανάρτηση σχετικά με τη γενοκτονία των Ποντίων. Και αυτό και πάλι κάτι σημαίνει. Το ECR ήταν άφαντο, το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα ήταν άφαντο και μόνο οι Πατριώτες για την Ευρώπη έβγαλαν δημόσια ανάρτηση τιμώντας την ημέρα μνήμης της ποντιακής γενοκτονίας.